Καταλαμβάνοντας έκταση 99.000 στρεμμάτων, ο Δήμος Μυγδονίας είναι ο πρώτος περιαστικός δήμος του νομού Θεσσαλονίκης. Αποτελείται από τα δημοτικά διαμερίσματα Λυτής, Δρυμού και Μελισσοχωρίου, καθώς και από τους οικισμούς Ανθοκήπων και Δερβενίου. Η περιοχή βρίσκεται σε κομβικό σημείο για την Θεσσαλονίκη και δεν είναι τυχαίος ο ιστορικός και πολιτιστικός της πλούτος, χαρακτηριστικά του οποίου συναντά συχνά η αρχαιολογική σκαπάνη. Ο πληθυσμός, λόγω της ραγδαίας οικιστικής ανάπτυξης, υπολογίζεται ότι ξεπερνά ήδη τις 10.000. Τα τελευταία 10 χρόνια, στο Δήμο Μυγδονίας, έναν δήμο προαστικό, περιαστικό της Θεσσαλονίκης, υπάρχει μια έντονη οικιστική ανάπτυξη. Σε αυτά συνέβαλε το καλό κλίμα το οποίο επικρατεί στο Δήμο μας, αλλά κυρίως η διάνοιξη της Εγνατίας Οδού, η οποία συνέβαλε τα μέγιστα σε αυτή την ανάπτυξη του τόπου μας. Ο Δήμος Μυγδονίας, η παρούσα Δημοτική Αρχή, προσπαθώντας να προλάβει τις εξελίξεις, ήδη έχει προγραμματίσει διάφορες παρεμβάσεις με κυριότερο στόχο την επίτευξη και την έναρξη των διαδικασιών της αποχέτευσης και του βιολογικού καθαρισμού. Έναν στόχο που είχαμε προτάξει στο προεκλογικό μας φυλάδιο και το οποίο καταφέραμε και επιτύχαμε. Ένας Δήμος, ο οποίος στη στιγμή αυτή φιλοξενεί περίπου 9.150 κατοίκους, προβλέπεται βάσει του εκπονούμενου γενικού πολεοδομικού σχεδιασμού το 2016 να ξεπεράσει τις 17.200 κατοίκους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ποιες είναι οι ανάγκες και τι πρέπει να προτάξει η κάθε δημοτική αρχή.